Σπύρος είναι το κλασικό παράδειγμα του αυτοδημιούργητου επιχειρηματία, ο οποίος ξεκίνησε από το τίποτα. Ο Σπύρος ήταν δοσμένος όσο πολύ λίγοι άνθρωποι στη βασική προσπάθεια της ανάπτυξης της δουλειάς του. Και θυμάμαι τον πατέρα μου να μου λέει, και είναι αυτός ο εξαιρετικός επιχειρηματίας, φοβερός businessman. Εκείνο που δεν μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε είναι ότι πόσο ενέργεια και αφοσίωση δίνει στη δουλειά καθημερινά. Και έχει ιδιαίτερο βάρος ο λόγος του, διότι είναι ένας άνθρωπος που έφτασε μέχρι εδώ με ακεραιότητα, με διαφάνεια. Όλα τα αποκτήματά του δεν τα έχει για τον εαυτό του μόνο, αλλά σκέφτεται και τον άλλον. Στα προβλήματα είναι οι στιγμές του. Είναι ο καλύτερος του εαυτός, γιατί δημιουργεί τότε. Τότε γεννάει πράγματα. Ποιο μικρό παιδί στην ηλικία των 12 ετών προτιμά τα διοικητικά συμβούλια από το παιχνίδι? Γιατί ένα παιδί μαγεύεται από τα επιχειρηματικά πλάνα ανάπτυξης, θέλει να παρατηρεί και να μαθαίνει τον κόσμο των επιχειρήσεων. Ο Σπύρος Θοδωρόπουλος από πολύ μικρός είχε το πνεύμα και τα μάτια του ανοιχτά, δείχνοντας ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την οικογενειακή επιχείρηση. Η συγκυρία και το momentum είναι πολύ σημαντικά στις επιχειρήσεις, αλλά πρέπει κάποιος να την καταλάβει, να την εκμεταλλευτεί και να είναι έτοιμος να δράξει τις ευκαιρίες που αυτή φέρνει. Όταν είδε ότι σταμάτησε το μονοπόλιο το σπίτι στην Ελλάδα και σκέφτηκε ότι θα είναι καμιά καλή ευκαιρία να παραγγείλει, να βάλει στην αγορά κάποια σπίρτα. Και όντως παρέγγειλε από την Ιταλία, μου είπε κάποια σπίρτα, αλλά κάναν λάθος, λέει η Ιταλία, και του στείλανε κάποια άλλα σπίρτα και έγινε απίστευτο trend στους νέους. Εγώ το θυμάμαι, ήμουν πρέπει να είμαι στο γυμνάσιο, στο Λύκειο ή τέλος γυμνασίου, αρχές Λυκείου. Και ακόμα και αυτοί που δεν καπνίζαν δηλαδή, ήταν κάτι το οποίο είχε γίνει παιχνίδι. Το λάθος λοιπόν το εκμεταλλεύτηκε, είδε την ευκαιρία και άρχισε να ανεβάσει τις τιμές και να παραγγέλνει πολλές προσδόσεις, και νομίζω ότι αυτή η επιχειρηματική κίνηση με τα σπίρτα του δημιούργησε το πρώτο του κεφάλαιο για να μπορέσει να ξεκινήσει αυτά τα άλλα που έκανε στις βιομηχανίες. Συνεχής αναζήτηση, θάρρος, τόλμη και υπολογισμένα ρίσκα. Μία μικρή βιοτεχνία στο Μοσχάτο θα γίνει στα χέρια του πολυεθνικός κολοσσός Τσιπίτα. Ήταν στα τέλη της δεκαετίας του 80, όταν ένα βράδυ γύρισε ο πατέρας μου σπίτι τότε από το Διοικητικό Συμβούλιο της Euro Hellenic και μου έλεγε, κάναμε την πρώτη επένδυση σε μία μικρή εταιρεία που κάνει κρουασάν, γαριδάκια, αλλά αξίζει. Και θυμάμαι την έκπληξη του εκπρόσωπου της βαριάς βιομηχανίας, ο οποίος γνώρισε ένα νέο παιδί που με τρομερό ενθουσιασμό παρουσίασε το όνειρό του, και αυτό που τότε ήταν κάτι πολύ μικρό και έμελε να γίνει η Τσιπίτα μετά από 25 χρόνια. Όταν έκανε την πρόταση, την καινοτόμα πρόταση τελικά, όπως απεδείχθη εκ των υστέρων, να συσκευάσει το κρουασάν και προσέφυγε σε 20 κεφαλαιούχους ή εταιρείες, οι πρώτες 19 του αρνήθηκαν. Η τελευταία, η 20η τελικά, συμμετείχε. Αυτό όμως δείχνει, και το λέει ο ίδιος, ότι δεν πρέπει η αποτυχία να μας καταβάλει, είναι μέρος του παιχνιδιού. Άρα ο ίδιος έμαθε από τις αποτυχίες του. Ο ίδιος λέει πως έχω κάνει περισσότερα λάθη στη δουλειά μου παρά σωστά βήματα. Το πιο σωστό ήταν αυτό που τον έφερε μπροστά σε ονόματα κολοσσούς, που ήθελαν να επενδύσουν σε κάτι νέο. Το πιο μόλι το κρουασάν
φάγατε ποτέ και με μαρμελάδα κεράσι. Μόλτο, το πιο μόλτο κρουασάν από την Τσιπίτα. Όταν πρωτοβγάλαμε το κρουασάν στην Τσιπίτα, ξεκινήσαμε με ένα είδος ζύμης το οποίο δεν πήγε πολύ καλά. Και είχε έρθει στη Θεσσαλονίκη, τον πήρα από το αεροδρόμιο, ήταν μια διαδρομή που την κάναμε πολύ συχνά μαζί, σχεδόν κάθε 15 μέρες. Και μου λέει, αδελφέ, πρέπει να παραγγείλουμε μια καινούργια ακόμα γραμμή κρουασάν. Και σε τον κοιτάξτε, τι λέει αυτό τώρα, η γραμμή μας σχεδόν κάθεται στη Λαμία αυτές τις μέρες. Μου λέει, έχω βρει μια καινούργια ζυμή, η οποία άμα τη βγάλουμε στην αγορά, δεν θα προλαβαίνουμε. Και μέχρι να βάλουμε δεύτερη γραμμή, θα έχουν βγει κάποιοι άλλοι και θα μας έχουν πάρει την αγορά που θα έχουμε δημιουργήσει εμείς. Γι' αυτό πριν τη βγάλουμε, πρέπει να κάνουμε και ένα δεύτερο εργοστάσιο. Αυτό μόνο ο Θεοδωρόπουλος δεν το κάνει, έτσι δεν υπάρχει άλλος. Και πράγματι κάνουμε το δεύτερο εργοστάσιο και τότε λασάραμε με τα 2 εργοστάσια το Μόλτο. Και πάλι δεν προλαβαίναμε. Ένας επιχειρηματίας και ένας άνθρωπος σαν τον Σπύρο δεν μπορεί να κάτσει ποτέ. Άμα κάτσεις είναι τέλος. Άρα πάντα θα κάνει πράγματα. Στα χρόνια που ακολούθησαν, η εταιρεία απέκτησε εργοστάσια σε 11 χώρες. Βουλγαρία, Τουρκία, Ρουμανία, Πολωνία, Ρωσία, Σλοβακία, ενώ σύναψε στρατηγικές συμμαχίες σε Σαουδική Αραβία, Μεξικό, Μαλαισία, Ινδία και Αίγυπτο. Είχε παρουσία των προϊόντων της σε 45 χώρες και στις 28 εξ αυτών με διαφήμιση, με τους εργαζομένους του ομίλου να ξεπερνούν τους 13.000. Υπήρχε μια ομάδα στελεχών οι οποίοι ταξιδεύανε μαζί του. Μέσα στο αεροπλάνο γινόταν το meeting για την επόμενη χώρα. Προσγειωνόμασταν, κατεβαίναμε, βλέπαμε το εργοστάσιο, το βράδυ φεύγαμε, μέσα στο αεροπλάνο ξανά συμβούλιο στην επόμενη χώρα. Άλλαζε ήπειρο ανά ημέρα, μετακινούνταν συνεχώς. Υπήρχαν χρονιές που από τις 365 μέρες ταξίδευε τις 250. What have you got there, kid? 7 days croissant. Το 2016 με το 7 Days η Τσιπίτα γίνεται η πρώτη ελληνική εταιρεία χορηγός σε μια τόσο σημαντική αθλητική διοργάνωση στην Ευρωλίγκα του μπάσκετ. Η εξωστρέφεια ήταν πάντα βασικό χαρακτηριστικό της επιχειρηματικής δράσης του Σπύρου Θοδωρόπουλου. Κινήθηκε στα Βαλκάνια, κινήθηκε στη Ρωσία και έφτασε να κινείται μέχρι την Ινδία. Μάλιστα, όταν μιλούσε σε εμάς, ο τρόπος που το περιέγραφε ήταν σαν το νέο Δελχή, Βομβάη, να είναι λίγο παραπάνω από τη Λαμία. Έτσι. Οπότε φανταζόσουν, ας πούμε, το Σπύρο να πηγαίνει σε 2 ώρες με τα αμάξι στη Λαμία και τον φανταζόσουν να πηγαίνει και σε 1 μέρα με το αεροπλάνο στην Ινδία, αλλά να λειτουργεί σε ένα περιβάλλον όχι αντίστοιχα οικείο, αλλά αντίστοιχα αποτελεσματικά τουλάχιστον, και αυτό σίγουρα ήταν και είναι μια πάρα πολύ μεγάλη του δυνατότητα. Έχει εμπειρία ο Σπύρος από εξωστρέφη, γιατί ο ίδιος ήταν εξωστρεφής επιχειρηματίας, δεν έμεινε στα στενά σύνορα της χώρας, αλλά βγήκε έξω, έφτιαξε μονάδες παντού και αυτή την εμπειρία τη μεταφέρει στη χώρα του σήμερα. Αυτό που είχαμε διαγνώσει ότι μας λείπει είναι η δύναμη στο να αναπτυχθούμε στο εξωτερικό ή να δημιουργήσουμε συνέργειες τέτοιες που μπορούν να μας ανοίξουν άλλες προοπτικές για την εταιρεία. Αυτό όμως δεν είναι κάτι απλό, όπως ακριβώς ακούγεται σε μία φράση, είναι κάτι το οποίο απαιτεί know-how. Είχαμε λοιπόν στο μυαλό μας ότι ο κύριος Θοδωρόπουλος αυτό το πράγμα το ξέρει, το κατέχει. Αυτό πάντοτε ήταν μέσα στο μυαλό μας και σε αυτό που αναζητούσαμε εμείς για την εταιρεία. Αυτός ήταν και ένας, νομίζω, καθοριστικός λόγος ο οποίος μας οδήγησε στην απόφασή μας.
Δεν έχω κάνει καμία επιχείρηση ποτέ στη ζωή μου μόνος, δηλώνει ο ίδιος, και η ικανότητά του να συνεργάζεται ομαλά και αρμονικά με Έλληνες και ξένους είναι κάτι που τον ξεχωρίζει στον κόσμο του επιχειρήν. Με τον Σπύρο γνωριστήκαμε στη Θεσσαλονίκη το 1985. Δεν χωρίσαμε από τότε. Είμαστε 39 χρόνια μαζί. Εκείνο το οποίο από την αρχή φάνηκε και ήταν αρκετά διαφορετικό από άλλους είναι ότι είχε μια τάση, μια δυνατότητα να μπορεί να συνεργάζεται με διαφορετικούς τρόπους, με άλλους μετόχους, με τους οποίους αντιλαμβανόταν ότι μπορούσε να δημιουργήσει σε ένα πολύ διαφορετικό επίπεδο και να συνεργαστεί με έναν τρόπο που ακύρωνε τα όποια μειονεκτήματα από την πολυπλοκότητα σε αυτή τη σχέση και άφηνε να βγαίνουν μπροστά τα πλεονεκτήματα και η ταχύτητα και η δυναμική στην ανάπτυξη. Σε διοικητικό συμβούλιο, όπου δεν μιλούσε, καθένας εξέφραζε μια άποψη, άκουγε προσεκτικά και το ρωτήσαμε, Σπύρο, τι νομίζεις? Και μας είπε με λίγα λόγια μία οπτική γωνία που κανείς δεν είχε σκεφτεί, που όχι μόνο απλοποιούσε, αλλά άλλαζε τελείως τον τρόπο που κοιτούσαμε το συγκεκριμένο θέμα. Και ένας άνθρωπος, τους δεν θυμάμαι, 8 ή 10, άλλαξε τελείως την απόφαση με μία απλή παρέμβαση. Έχει αυτή την ικανότητα ο Σπύρος να απλοποιεί τα πράγματα χωρίς να χάνει την ουσία. Καταρχήν με έχει εντυπωσιάσει το αυτοδημιούργητο του ανθρώπου. Ένας άνθρωπος ο οποίος έφτασε εκεί που έχει φτάσει με πολύ κόπο, με δικές του προσπάθειες. Το λίγο που βρήκε ή που απέκτησε με τους κόπους του, αλλά και με την ευφυΐα του, κατόρθωσε να γίνει πελώριο και αξιοθαύμαστο. Η επαφή μας με τον Σπύρο έγινε 2 χρόνια πριν, από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε σε επαφή μαζί του. Είχαμε μία πολύ καλή σχέση και μία καλή χημεία, μπορώ να το πω. Φάνηκε ότι θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε και να συνεργαστούμε σωστά, γιατί μοιραζόμασταν τις ίδιες αρχές, τις ίδιες αξίες. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος και μας ενέπνευσε εμπιστοσύνη και το εμπνεύσαμε κι εμείς εμπιστοσύνη. Αντιμετώπισε με πολύ μεγάλο σεβασμό και την εταιρεία και τα brands της εταιρείας. Το 2006 η Τσιπίτα συγχωνεύεται με τη Δέλτα, την Κούντις και την Μπαρμπαστάθης, δημιουργώντας τον όμιλο Βιβάρτια, τα ενία του οποίου αναλαμβάνει ο Σπύρος Θοδωρόπουλος. Το 2007 η ΜΙΓ του Ανδρέα Βιενόπουλου εξαγοράζει τη Βιβάρτια, με τον Σπύρο Θοδωρόπουλο να παραμένει στο τιμόνι μέχρι τον Οκτώβριο του 2010, ώσπου μαζί με τον όμιλο Λαγιάν, αλλά και άλλους επιχειρηματίες, σταθερούς συμμάχους του, εξαγοράζει εκ νέου την Τσιπίτα. Η μεγάλη επιτυχία της Τσιπίτα και η δυναμική της στο εξωτερικό έφερναν πολλές προτάσεις για την εξαγορά της από τον ανταγωνισμό. Το 2021 η προσφορά των 2,1 δισεκατομμυρίων δολαρίων από τον κολοσσό Μοντελέζ έγινε δεκτή. Θυμάμαι πόσο πολύ είχε ασχοληθεί και είχε μελετήσει την εταιρεία στην οποία ήθελε να πουλήσει και με πολλά επιχειρήματα εξηγούσε γιατί είναι καλό για αυτούς. Δηλαδή ποια είναι τα benefits που θα έχουν, τις οικονομίες που θα έχουν, το market, το share που θα πάρουν κλπ. Όταν γίνει αυτή η συνεργασία. Και όλη τη στρατηγική του την είχε κάνει με τη λογική σαν να ήταν αυτός, δηλαδή έμπαινε στα παπούτσια τους, έμπαινε στη δικιά τους μεριά. Και νομίζω ότι ο Σπύρος από εκεί ξεκινούσε πάντα, ξεκινούσε από την αγορά και από την πώληση, που είναι πολύ πολύ σημαντική τρόπος να σκέφτεσαι στις επιχειρήσεις. Το ανήσυχο πνεύμα του τον οδηγεί και στον πρωτογενή τομέα. Το 2011 ξεκίνησε μαζί με συνεργάτες στην Wonderplant, την πρότυπη υδροπονική μονάδα καλλιέργειας ντομάτας στη Δράμα.
Μία από τις ιδέες που μας είπε ο Σπύρος κατά τη διάρκεια των συζητήσεων που έχουμε στην Τράπεζα της Ελλάδος για την ελληνική οικονομία είναι πώς ο αγροτικός τομέας θα βελτιώσει την προσθέμενη αξία και για τον ίδιο και για την χώρα. Δείχνει λοιπόν ότι η καινοτομία του ξεπερνάει τα στενά πλαίσια της επιχειρηματικότητάς του και φτάνει και αγγίζει θέματα μακροοικονομικά. Το 2017 εξαγοράζει την ιστορική αλαντοβιομηχανία Νίκας με στόχο την οικονομική εξυγίανση. Το καλοκαίρι του 2021 πόνταρε επενδυτικά και στον κλάδο των γαλακτοκομικών, αποκτώντας το 21,5% της Μευγά. Τον Μάρτιο του 2022 συστήνει την Bespoke SGA Holdings, ενώ στις μεγαλύτερες πιο πρόσφατες επιτυχίες του συγκαταλέγεται σίγουρα και η εξαγορά του 70% της ΣΥΓΟΥ. Υπήρξε μια χημεία, δεν σας το κρύβω, δηλαδή ότι υπήρξε μια χημεία και η χημεία κρυβόταν σε ορισμένες λέξεις που ήταν πολύ καθοριστικές, που είχαν να κάνουν με την πορεία της εταιρείας, που είχαν να κάνουν με τον σεβασμό με τον οποίο αντιμετώπιζε ο Σπύρος την εταιρεία. Κατάφερε νομίζω το Holy Grail της ελληνικής βιομηχανίας παιδεσμάτων και snacks, την Ion, αυτοί οι άνθρωποι που την δημιουργήσαν και τη φτιάξαν να τον εμπιστευτούν. Ναι, εμπιστοσύνη στους ανθρώπους και στους συνεργάτες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σεβασμός. Αυτή είναι η λέξη που χρησιμοποιούν όλοι για να περιγράψουν τον Σπύρο Θοδωρόπουλο. Είναι μια αρχή με την οποία πορεύτηκε ο ίδιος σε αυτά τα 40 χρόνια επιχειρηματικής δραστηριότητας. Σεβασμός σε όλους τους εμπλεκόμενους σε μια επιχειρηματική δραστηριότητα. Είτε αυτοί είναι πρώτα απ' όλα οι εργαζόμενοι της εταιρείας μας, οι συνεργάτες και οι μέτοχοι. Οι προμηθευτές μας, οι τράπεζές μας. Νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με το σεβασμό με τον οποίο αντιμετωπίζει κάποιος το περιβάλλον στο οποίο μπαίνει. Ο σεβασμός με τον οποίο προσεγγίζει ο ένας τον άλλον, αυτό προσδιορίζει και τη συμπεριφορά του απέναντι και στα κτίρια και στα έπιπλα και στα προϊόντα, στα πάντα. Και στους ανθρώπους, βασικά στους ανθρώπους. Δεν είναι τυχαίο ότι ένας άνθρωπος που έχει τόσα πετύχει στη ζωή του μπορεί και σήμερα ακόμα να συνομιλεί με όλους τους ανθρώπους. Εμείς ξέρουμε τον άνθρωπο που συνομιλεί με τους υπουργούς και τους επιχειρηματίες, αλλά ο ίδιος άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος συνομιλεί με τον απλό άνθρωπο στις βουνοκορφές που τόσο αγαπάει, με τον προμηθευτή της πρώτης ύλης στην αγροτική επιχείρηση, με τον εργάτη στο εργοστάσιο με τον οποίο έχει επαφή, με τον πρόεδρο της ΓΕΣΕ, με τον οποίο μπορεί και επικοινωνεί πολύ καλά, και δεν είναι τυχαίο νομίζω ότι μπορεί και μιλάει με όλους αυτούς τους ανθρώπους και δημιουργεί συνενέσεις όπου βρεθεί. Το θεωρώ ένα από τα δώρα που έχει σαν άνθρωπος. Τον ενδιαφέρει και τον απασχολεί ο άλλος άνθρωπος, πώς ζει, τι του χρειάζεται, τι είναι αναγκαίο και πώς μπορεί να βοηθήσει. Μέσα σε αυτές τις απλές σκέψεις νομίζω ότι μπορεί κανείς να ζωγραφίσει την προσωπικότητα τη δική του.